Σήμερα έκανα εξόρμηση σε φαρμακείο και θέλω να σας δείξω τι πήρα. Λοιπόν, πήρα τις βιταμίνες Vital Silver για άτομα άνω των 50 ετών. Το ιδιαίτερο που έχουν αυτές οι βιταμίνες είναι ότι έχουν μέσα ένα πολύ καλό ginseng, το οποίο κορεάτικο, Panax ginseng είναι κορεάτικο. Είναι πολύ καλό το ginseng που έχει μέσα. Έχει συνένζυμο Q10, καρνιτίνη, λουτεΐνη, βιταμίνες αυτές που θέλουμε Β και Σ και μέταλλα και ιχνοστοιχεία, έχει και μαγκάνιο και μαγνήσιο. Λοιπόν, έχει και χρώμιο για να μην τρώμε πολύ και έχουμε τα cramps. Λοιπόν, επίσης, είναι το ιδιαίτερο που έχουν αυτές οι βιταμίνες, παιδιά, που παίρνω το άνω των 50, είναι όχι επειδή είμαι άνω των 50, αλλά επειδή έχουν λίγο σίδηρο μέσα, 5 mg. Και αυτό το πράγμα είναι πολύ σημαντικό, γιατί πολύ σίδηρο δεν μπορείς να πάρεις με το πολυσκεύασμα. Πρέπει να πάρεις σίδηρο, αλλά να τον πάρεις χώρια. Γιατί αυτή τη στιγμή ο σίδηρος ο οποίος υπάρχει μέσα στις πολυβιταμίνες δεν μπορώ να τον αντέξω στο μαχάκι μου που εγώ παίρνω τις πρωτεΐνες, να μπαίνω και το σίδηρο, τον θηϊκό σίδηρο, ας πούμε, ο οποίος θα με ξεσχίσει το στομάχι. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό ο σίδηρος που θα πάρω να είναι κάτι διαφορετικό που θα σας το δείξω σε ένα άλλο σποτάκι. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο φαρμακείο μου δώσανε και δωράκια, το Hills αυτό, είναι πολύ καλό φαρμακείο εδώ στη Κομνηνών, στη Θεσσαλονίκη. Και κοιτάξτε τι δωράκια μου δώσανε, θέλω να σας τα δείξω γιατί έχω ενθουσιαστεί. Λοιπόν, μου δώσανε τη Σαπιβίτα την κρέμα κατά της κούρασης gel cream. Λέω ρε παιδιά, εγώ είμαι άνω των 50, μη μου δίνετε, αυτή είναι για 30 χρονών γυναίκα και μου λένε αχ, εμείς θα σας τη δώσουμε και να δείτε που σας κάνει. Λέω εντάξει, καταλαβαίνω, θα την πάρω. Λοιπόν, μετά όμως επειδή εγώ ζήτησα και γυναίκα άνω των 50, μου δώσανε και αυτήν εδώ, η οποία είναι με το ελιξίριο από τις μέλισσες για ρητίδες και για σύσφυξη lifting κρέμα. Θα την βάλουμε και αυτήν. Τέλεια. Άρα άμα γκρινιάζετε θα σας δώσουμε και κάτι. Λοιπόν, εδώ μου δώσανε για τα μάτια πάλι για τις 30. Τώρα εδώ δεν ξέρω αν θα μου κάνει κάτι, αλλά λέει είναι κατά της κούρασης. Εγώ είμαι τρελή στην κούραση, τι να σας πω. Τέλος πάντων, και έχω και αυτήν εδώ, CeraVe Foaming Cleanser, πάρα πολύ ωραία αυτή πρέπει να είναι καλή μάρκα αυτή. Και επιβίτα βέβαια είναι καλή, έτσι. Λοιπόν, και η Bepanthol, η οποία έχει αναβαθμιστεί τελευταία η Bepanthol σαν κρέμα, διότι σαν μάρκα έχει βγάλει πολλά προϊόντα στην αγορά η Bepanthol, έτσι. Η οποία έχει εδώ, έχουμε μια κρέμα προσώπου με δείκτη προστασία 25, ξηρό ευαίσθητο δέρμα, εμένα είναι μεικτό, τέλος πάντων θα τη βάλουμε. Λοιπόν, αυτά είναι από το Hills. Τώρα να πούμε λίγο δύο λόγια για το Vital, τις βιταμίνες. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα τα ingredients, παιδιά, άμα δείτε οι ποσότητες τώρα, καρνιτίνη 100 mg, δεν είναι για τον bodybuilder αυτή η ποσότητα, έτσι, συνένζυμο Q10 10 mg, δεν είναι αυτά για bodybuilder. Είναι μικρές ποσότητες. Παρόλα αυτά, παιδιά, ή ας πούμε το χρώμιο 7 και 45 μικρογραμμάρια. Παρ' όλα αυτά, εγώ το θέλω αυτή την πολυβιταμίνη. Και γιατί τη θέλω? Διότι αυτό που με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή δεν είναι την πολυβιταμίνη. Εγώ δεν την παίρνω για να κάνω bodybuilding μόνο με την πολυβιταμίνη. Ό,τι μου χρειάζεται για να κάνω το άθλημά μου, για να πετύχω την σωματοδόμησή μου, θα το εξασφαλίσω με ξεχωριστά συμπληρώματα. Αλλά την πολυβιταμίνη μου την θέλω, γιατί υπάρχουν και μέρες που δεν θα πάω στο γυμναστήριο. Υπάρχουν και μέρες που θα είμαι άρρωστη, που θα είμαι κακοδιάθετη και δεν θα κάνω bodybuilding. Επομένως, εκείνες τις μέρες εγώ δεν θα μείνω έτσι. Θα πάρω κάτι βασικό, όπως είναι η πολυβιταμίνη μου. Επίσης, κάποιες μέρες δεν θα την πάρω την πολυβιταμίνη μου, όταν κρίνω ότι τα συμπληρώματα τα οποία έχω πάρει είναι υπέρ του δέοντος αρκετά. Άρα λοιπόν την πολυβιταμίνη τη χρειαζόμαστε όταν κάνουμε bodybuilding για κάποιες μέρες συγκεκριμένες. Και επίσης στην αρχή όταν κάνουμε την δίαιτα και χάνουμε βάρος, καλό είναι να παίρνουμε μια πολυβιταμίνη για να μας στηρίζει και να μας τονώνει.